σας κοινοποιήσω τον εσωτερικό κανονισμό, τον οποίο θα τηρήσετε ευλαβικά. Όπου πας συλλαμβάνεται ένα πρόβλημα. Θα το πατάει παρά έχει τις απαραίτητες κυρώσεις. Μίλα. Λοιπόν, πρώτη δήλωση. Πρώτος λόγος, πρώτο άρθρο. Πείτε το πως εξάρετε. Λοιπόν, προσέλευσή σας στο γήπεδο πρέπει να είναι υποχρεωτικά το αργότερο μέχρι ένα τέταρτο πρώτο παιχνίδι. Όλοι λέει θα πάει και ποιος θα πει. Έλα, ακούμε μίλα κύριε Μίχα. Νόμος, δεύτερος. Να είστε έτοιμοι 10 λεπτά από το παιχνίδι, ούτως ώστε να κάνετε το παίρνω σωστά. Γιατί δεν θα σας πληρώνω και τους γιατρούς. Κάτσε ρε μαλάκα, τόσο απλά. Ωραία. Μικρόφωνο ήταν, εντάξει. Τρίτον, ακούτε κατά γράμμα ευλαβικά, έχετε ως Ευαγγέλιο τη γνώμη του προπονητή σας. Δεν υπάρχει απειθαρχία μέσα στο παιχνίδι, κάθε τρούφμα θα πατάσετε. Θα πατάσετε. Λοιπόν, αντίστοιχα ακούμε, υποσημείωση γι' αυτό, ο Μάρκος είναι πρόεδρος, μέσα στο παιχνίδι είναι παίκτης. Δεν ισχύει, ό,τι έχει να μας πει, ό,τι έχει να μας πει μέσα στο γήπεδο είναι παίκτης. Λοιπόν, τέταρτος κανόνας, απαραίτητο, κοίτα και πόσο κοντά έφυγε, δεν μπορώ, λοιπόν, Πιάστηκα, τέλειωσε. Προσέχουμε πάρα πολύ. Σε νύχια, τρίτη μέρα του αγώνα δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει φαΐ, περίεργο απ' έξω αυτά, 2 ώρες πριν το μάτσο. Τι να τρώμε. Στα χρώματα της... Τσιγάρο, για μένα. Ήμουν από νωρίς. Φύγε κύριε Μητσάρα από το Πανιόνιο. Εδώ να το τραβήξει ακόμα. Για μη συγκρίνεται μέχρι 3 φορές το πολύ. Αγλανισμός είναι το ίδιο. 1 με 2 είναι το ιδανικό. Ούτως ώστε να έχετε αυξημένες ορμόνες. Και δεν δηλαδή να κάνετε εξήγηση. Αυξημένες ορμόνες. Εσουστερόνι είναι προηγούμενο. Δεν είναι ελοχεύει κίνδυνος τραυματισμού. Γαμά μας. Αρκεί να έχουμε λάβει προφυλάξη. Ή να έχει λάβει προφυλάξη εκείνη. Λοιπόν, και μου λείπει άνεο. Λοιπόν, ακούστε, οι στόχοι είναι 3. Ο πρώτος και κυριότερος είναι να φτιάξουν μια ομάδα που θα μπαίνει μέσα και να πέσει από το ποδόσφαιρο. Θα κοιτάει κάτι αντίπαλο στα μάτια. Θα αποδίδει ποδόσφαιρο που θα εγγύει περισσότερους χιλιάδους στο γήπεδο. Πάμε Καραβαλίδος, από εκεί και πέρα. Πρώτος στόχος η οκτάδα, ούτως ώστε να περάσουμε στα πλέον και βασικός στόχος να είμαστε στην Ελλάδα να έχουμε καλό πλασάρι. Από εκεί και πέρα είναι νοκάτ παιχνίδια όλα γίνονται για τα υγεία. Τα διαρκείας μιλάτε με τον general manager είναι ο Αντώνης Μπράβο. Δεν έχουμε Για τα διαρκείας κύριε Γενικά Υγεία. Να πω είναι στη διάθεση μέσω Facebook στο παντού. Θα αποσταλούν ηλεκτρονικά. Το τονίζω ηλεκτρονικά αν περιβολόμαστε. Εμείς κοιτάμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Το πρώτο θα αποστήσουμε. Εμπιστευόμαστε τον προπονητή. Εμπιστευόμαστε τον προπονητή. Τον τεχνικό διευθυντή. Τεχνικό διευθυντή και τον αρχηγό μας. Για θέματα τύπου τι έχετε να δηλώσετε. Μετά προτείνω παιδιά ο πρόσωπος τύπου, ο οποίος είναι γνωστός. Και αυτό που θα πω είναι ότι κοιτάμε τα άλλα παιχνίδια ξεχωριστά και τίποτε άλλο. Έχει προκύψει ένα θέμα με τον Ιβάνο Κωνσταντίνο και δεν θέλετε να πείτε για αυτό. Είναι σε άλλη ομάδα, δεν μας ενδιαφέρει. Τέλος, Πρόεδρε, πες μας λίγο για τον εσωτερικό κανονισμό και λόγια, Πρόεδρε. Θα ήθελα να πω ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος από τον κόσμο που έχει παρουσιαστεί εδώ πέρα στην ίδια σήμερα το βράδυ. Είμαι πολύ χαρούμενος επίσης με τον προπονητή και τον τεχνικό διευθυντή γιατί υπάρχει ταύτιση απόψεων. Έλα μου ρε μάνα. Θα ήθελα να πω όμως ότι ο κόσμος πρέπει να είναι πάντα δίπλα μας, να μας στηρίζει τις πιο δύσκολες στιγμές. Πάνω απ' όλα να κερδίσει το άθλημα και
καλές ομάδες δυνατές με σημαντικές μεταγραφές. Εμείς θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Κάνουμε πάμε στα σέρβικα. Είστε δείτε, δάχτυλο τον πιτεμέλωμα. Θα προσπαθήσουμε να ικανοποιήσουμε τον κόσμο μας. Τηλέφωνο. Και παρατηρητός ΑΕΚ Κούτσι. I think that George Λαυρόπουλος μας πάρει πουλο από ομάδα. Ο Γιώργος Λαυρόπουλος θα πρέπει να παραμείνει στην ομάδα γιατί είναι πολύ καλός. Μπράβο!